πληροφορικής στο Απιθύτα το 1992, τον μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών στο Πανεπιστήμιο Ψεύδου το 1995 και τον διδακτορικό τίτλο σπουδών στην Επιστήμη της Πληροφορικής από το Τμήμα Εφαρμοσμένης Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Μακεδονίας το 2003. Το αντικείμενο της διδακτορικής μου διατριβής ήταν η μελέτη χαοτικών ελκυστών και μη γραμμικών συστημάτων με την βοήθεια νευρολογικών δικτύων. Τα τελευταία 23 χρόνια εργάζεται ως συνεργαζόμενο έκτακτο προσωπικό σε βαθμίδες λέκτορα και επίκονο καθηγητή σε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, διδάσκοντας μαθήματα φυσικής, εφηβοσμαίων μαθηματικών και πληροφορικής. Τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα εντοπίζονται στον χώρο της μαθηματικής φυσικής, της ψηφιακής επεξεργασίας σήματος, των νευρονικών δικτύων και των παράλληλων και κατανεμημένων συστημάτων. Έχει δημοσιεύσει πάνω από 50 εργασίες σε επιστημονικά περιοδικά και πρακτικά ελληνικών και ξένων συνεδρίων. Έχει γράψει 6 βιβλία πάνω στον χώρο της πληροφορικής και των εφηβοσμένων μαθηματικών και έχει μεταφράσει άλλα 16 βιβλία σε συναφή αντικείμενα από την αγγλική στην ελληνική γλώσσα, το σύνολο του οποίου διαδεύεται σε ένα μεγάλο πλήθος πανεπιστημιακών τμήματων μέσω του συστήματος Εύδοξος. Την τρέχουσα χρονική περίοδο εργάζεται ως εντεταλμένο διδάσκων στο τμήμα ψηφιακών συστημάτων του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Τίτλος εισήγησης: τα μαθηματικά του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Να συγχαρώ καταρχήν το παράρτημα της Μαθηματικής Εταιρείας Πικάρων για αυτές τις ωραίες εκδηλώσεις και να τους ευχαριστήσω που με τίμησαν με την επιλογή τους για αυτή τη διάλεξη. Ο στόχος της παρουσίασης είναι να παρουσιάσω τα μαθηματικά του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Θα αναφερθώ σε πιο στοχευμένα ζητήματα, δηλαδή σε σχέση με την προηγούμενη διάλεξη. Αν και θα ήταν πιο ακριβές να αναφερθώ στα σημεία του έργου των δύο φιλοσόφων που αναφέρονται μαθηματικές έννοιες, καθώς αναμφίβολα οι δύο αυτοί φιλόσοφοι δεν είναι μαθηματικοί, όπως είναι για παράδειγμα ο Διόφωτος, ο Απολόγιος, ο Ευκλήδης κλπ. Ωστόσο έχουν πάρα πολύ μεγάλη εκτίμηση στα μαθηματικά και θεωρούν ότι συνιστούν αναγκαία προϋπόθεση για την κατανόηση της γλώσσης. Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως, ο κ. Πλάτωνας στην Πολιτεία θεωρεί ότι τουλάχιστον όσοι πρόκειται να κυβερνήσουν πρέπει να ασχοληθούν με τα μαθηματικά επί 10 συναπτά έτη. Θα ξεκινήσω λοιπόν από την συνεισφορά των πλατωνικών. Προσοχή, έτσι. Ωραία. Η πλατωνική σχολή προφανώς ακολουθεί την σχολή των Πυθαγόριων. Η ιστορία είναι γνωστή. Πρώτα έχουμε τη σχολή της Μιλήτου με τον Θαλή, τον Αναξίμανδρο και τον Αναξημένη που πραγματεύτηκαν το επωνυμαζόμενο κοσμολογικό πρόβλημα, δηλαδή να εξηγήσουν το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος. Οι πλατωνικοί ακολουθούν από το 387 έως το 529 με την ίδρυση της Πλατωνικής Ακαδημίας. Αν θέλαμε να βρούμε έναν συνδετικό κρίκο ανάμεσα στους Πυθαγόριους και στους Πλατωνικούς, αυτός είναι αναμφίβολα ο Θεόδωρος ο Κυριδαίος, ενώ επίσης σημαντικό ρόλο παίζει και ο Αρχίδης ο Καραντίνος, ο οποίος ήταν δάσκαλος του Ευδόξου και επίσης είχε συνεργαστεί στενά με τον Πλάτωνα. Η Ακαδημία ως γνωστόν έζησε περίπου 1000 χρόνια, την κατήργησε ο Ιουστινιανός το 529 μετά Χριστόν και είναι γνωστό πως οι όσοι νεοπλατωνικοί φιλόσοφοι όπως ο Συμπλήτιος είχαν απομείνει τότε, μεταφέρθηκαν στην αυλή του βασιλιά των Περσών Κοστρώη, όπου μετέφεραν μαζί τους πάρα πολύ μεγάλο όγκο γραπτών δεδομένων. Τι είπατε? Δεν τους άρεσε, πήγατε. Μπορούσα να κάνω κι αλλιώς. Λοιπόν, βλέπετε κάποιους γνωστούς μαθηματικούς της Πλατωνικής Ακαδημίας. Η πηγή είναι ο Ευάγγελος Σταμάτης, αγαπημένος συγγραφέας, έχει προσφέρει τα μέγιστα στα αρχαία ελληνικά μαθηματικά. Ο ίδιος αναφέρει ως πηγή του τον Πρόκλο.
Βλέπουμε τον Ευκλήδη, που αναφέρθηκε προηγουμένως ο κύριος Λάπας, τον Εύδοξο, το Θέτητο, το Μένεχο. Όλοι αυτοί είχαν τη δική του συνεισφορά στα μαθηματικά. Ο Πλάτων αναφέρεται στα μαθηματικά, αν και ο ίδιος προφανώς δεν έχει δημιουργήσει μαθηματικά θεωρήματα. Μετά τον θάνατο του Πλάτων είναι γνωστό πως η σχολή πέρασε στα χέρια του Σπεύσυχου και στη συνέχεια του Ξενοκράτη. Άρα λοιπόν ουσιαστικά βλέπετε ότι πολλά γνωστά ονόματα μαθηματικών είναι μέλη της Πλατωνικής Ακαδημίας. Το πείτε τώρα? Όχι, εντάξει, ωραία. Ιδιαίτερη μία θα πρέπει ασφαλώς να γίνει στον Θέτητο, στον Εύδοξο και στον Μένεχο. Ο Θέτητος είναι γνωστός για τη συνεισφορά του στα στοιχεία του Ευκλήδη. Υπάρχει και διάλογος πλατωνικός με τίτλο Θέτητος ή περί γνώσης ή περί επιστήμης, όπου πραγματεύεται το ζήτημα του κατά πόσο του τι εστί επιστήμη, γνώση, αν και τελικά ο Πλάτων δεν καταλήγει σε κάποιο συγκεκριμένο ορισμό για την επιστήμη. Μεταξύ άλλων ασχολήθηκε με τους άλλους αριθμούς, το μοντέλο της ευκλήδιας γεωμετρίας αξιωματικής φύσεως και φυσικά, όπως ανέφερε και ο κύριος Λάμπας, το μοντέλο των μαθηματικών στερεών. Ο Μένεχος επίσης είναι γνωστός, το αποδίδονται δύο λύσεις του δίλιου προβλήματος, στο οποίο θα αναφερθώ στη συνέχεια, ενώ επίσης ο Εύδοξος είναι πολύ γνωστό όνομα της Πλατωνικής Ακαδημίας. Όπως αναφέρεται, ήρθε στην Πλατωνική Ακαδημία ύστερα από παράκληση του ίδιου του Πλάτωνα για να αναλάβει τη διδασκαλία των μαθηματικών. Όπως είναι γνωστό σήμερα, στα πανεπιστήμια το σύστημα διανομής συγγραμμάτων φέρει το όνομα του Ευδόξου. Είναι λοιπόν τρία πολύ γνωστά ονόματα μαθηματικών της Πλατωνικής Ακαδημίας. Για τη στοιχεία του Ευκλήδη κάλυψε απόλυτα ο κύριος Λάμπας, δεν έχω να πω κάτι περισσότερο. Είναι τα 13 βιβλία τα οποία βλέπετε στη διαφάνεια. Τα 4 πρώτα βιβλία πραγματεύονται την επιπεδομετρία και την θεωρία του Φαλίκη των Πυθαγόριων. Ο Εύδοξος είχε ιδιαίτερη συνεισφορά στο 5ο βιβλίο περί αναλογιών. Ο Θέτητος στα σύμμετρα μεγέθη, αλλά επίσης και στα 3 τελευταία βιβλία της γεωμετρικής πραγματείας που αναφέρεται στη σειρομετρία και στα περίφημα 5 πλατωνικά στερεά. Να πούμε ορισμένα βιογραφικά στοιχεία σχετικά με τον Πλάτωνα. Το πραγματικό του όνομα, όπως είναι γνωστό, είναι Αριστοκλής. Είναι γιος του Αριστείωνα και της Περιχθιόνης και συνδέεται εξυγενείας με 2 εκ των 30 τυράντων και πιο συγκεκριμένα του Κριτία και του Χαρμίδη. Είναι γνωστό πως μετά το θάνατο του Σοκράτη το 399 έφυγε από την Αθήνα και περνώντας από τα Μέγαρα και την Αίγυπτο πραγματοποίησε 3 γνωστά ταξίδια στη Σικελία, όπου εκεί πέρα ήρθε σε επαφή με τους Πυθαγόριους. Όταν γύρισε από την κάτω Ιταλία το 387, δημιούργησε την Πλατωνική Ακαδημία. Θα έλεγα ότι μέχρι το πρώτο ταξίδι στην Ιταλία, μέσα από τα έργα του Πλάτωνα μιλούσε κυρίως ο Σοκράτης, ήταν ακόμα πολύ επηρεασμένος από τους δασκάλους του. Μόνο στους μεσαίους πλατωνικούς διαλόγους, όπως θα δείξω αργότερα με την κατάλληλη χρονολόγηση, ο Πλάτων φαίνεται να αποσχίζεται οριστικά από το δάσκαλό του και να αναπτύσσει τις δικές του ιδέες. Η Ακαδημία λοιπόν ιδρύθηκε το 1987, ύστερα από το πρώτο ταξίδι. Είναι μοναδικό στην ιστορία της φιλοσοφίας το ότι το έργο του Πλάτωνα όχι μόνο διασώζεται ολόκληρο, δεν έχει χαθεί ούτε μία γραμμή, αλλά επίσης το αποδίδονται και έργα που φαίνεται πως ανήκουν μάλλον σε άλλους. Έτσι. Υπάρχουν συνολικά 36 διάλογοι, αλλά φαίνεται πως οι 32 μόνο είναι δικά του δημιουργήματα. Υπάρχουν 2 τρόποι με τους οποίους μπορούμε να ταξινομήσουμε αυτούς τους διαλόγους. Ένας χρονολογικός τρόπος και ένας τρόπος σε τεχνολογίες, δηλαδή στην ομαδοποίηση των διαλόγων ανατετράδες, ομαδοποίηση που έγινε από τον Θράσιλο. Οι πρώτοι διάλογοι αφορούν την περίοδο λίγο μετά το θάνατο του Σοκράτη έως το 387 που έφυγε στην Σικελία για το πρώτο ταξίδι. Αυτοί οι διάλογοι χαρακτηρίζονται από τον επωνομαζόμενο σοκρατικό έλεγχο. Ο Σοκράτης είναι δηλαδή εκείνος που κάνει κουμάντο. Υπάρχει μια συγκεκριμένη μεθοδολογία την οποία ακολουθεί ο Σοκράτης, μέσω της οποίας φτάνει στο συμπέρασμα. Συνήθως ο στόχος είναι να οριστούν κάποιες έννοιες. Ζητά ο Σοκράτης από τον συνομιλητή του να ορίσει με τους δικούς του τρόπους την υποεξέταση έννοια. Ωστόσο, τελικά, για κάθε ορισμό τον οποίο διατυπώνει, αποδεικνύει πως είναι λάθος. Φτάνει λοιπόν ο συνομιλητής, όπως χαρακτηριστικά λέμε, σε κατάσταση απορίας, δεν μπορεί να συνεχίσει, έχει στερέξει επιχειρημάτων και τότε ο Σοκράτος, αφού λέει το περίφημο «εν είδα ότι ουδέν είδα, δεν γνωρίζω τίποτα», τελικά οδηγείται στη λύση, γιατί φαίνεται προφανώς πως ήξερε πολύ περισσότερα από όσα ισχυρίζονταν.
Άρα λοιπόν οι πρώτοι διάλογοι της πρώτης περίοδου, όπου εδώ εντάσσονται ο Λάκης, ο Λύσης, ο Ύπαρχος, η Απολογία και όλοι οι υπόλοιποι, είναι διάλογοι στους οποίους μιλά ο Σωκράτης μέσα από τον Πλάτωνα. Η δεύτερη περίοδος, από το 386 έως το 367, αφορά διαλόγους οι οποίοι πραγματεύονται κυρίως ορισμούς ηθικών ενιών. Ο Πλάτων έδωσε πάρα πολύ μεγάλη έμφαση στο να ορίσει με τον ακριβή τρόπο τις όποιες έννοιες πραγματεύονταν, και όπως έλεγε χαρακτηριστικά ο Σωκράτης μέσω του Πλάτωνα σε όλους τους διαλόγους, πριν αρχίσουμε να μιλούμε για κάτι, θα πρέπει να το ορίσουμε πρώτα, για να διασφαλίσουμε ότι μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Άρα λοιπόν έδινα πρώτα τον ορισμό και εφόσον συμφωνούσαν για το πράγμα στο οποίο αναφέρονταν, τότε και μόνο τότε ξεκινούσε η κουβέντα. Εδώ πέρα βλέπετε πολλούς γνωστούς διαλόγους. Βλέπετε τον Κρατήλο ή περί ονομάτων λογικός που πραγματεύεται την προέλευση των ονομάτων. Βλέπετε τον Οργία, βλέπετε το Μένονα ή περί αρετής πειραστικός. Ο όρος πειραστικός καθιερώθηκε από τον Θράσιλο για να περιγράψει τους διαλόγους που αναζητούσαν ορισμούς από το χώρο της ηθικής. Βλέπετε το Φέβητο ή περί επιστήμης, όπου ο Πλάτων προσπαθεί να εξηγήσει τι ακριβώς είναι η γνώση ή αλλιώς η επιστήμη, όπως χαρακτηριστικά λέμε. Βλέπετε την πολιτεία ή περί δικαίου, όπου παραθέτει τις απόψεις του για το πώς πρέπει να κυβερνάται μια πόλη. Βλέπετε το Συμπόσιο ή περί έρωτος, όπου παρουσιάζει το γνωστό πλατωνικό έρωτα, στον οποίο θα αναφερθώ και στη συνέχεια. Ενώ επίσης υπάρχουν διάλογοι αφιερωμένοι σε σοφιστές για τους οποίους ο Πλάτωνας έτρεφε ιδιαίτερη εκτίμηση, παρά το γεγονός ότι ήταν αρνητικά διακείμενος απέναντι στους σοφιστές για το λόγο που θα εξηγήσω, όπως είναι για παράδειγμα ο Γοργίας, ο Παρμενίας και ο Παρμενίδης, συγχωρείτε. Τέλος, στην τρίτη περίοδο βλέπετε διαλόγους όπως είναι ο Σοφιστής, όπου πραγματεύεται την διαρρεστική μέθοδο, όπως είναι ο Τίμεος, είναι ο μοναδικός διάλογος του Πλάτωνα που δίνει μια εξήγηση για το πώς δημιουργείται ο φυσικός κόσμος. Είναι ο μοναδικός διάλογος, τονίζω, όπου ο Πλάτων εξηγεί το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος, ένας διάλογος καθαρά γεωμετρικής φύσεως. Είναι ο Κριτίας και οι τελευταίοι διάλογοι είναι οι νόμοι και τα επιγράμματα. Αυτοί λοιπόν σε γενικές γραμμές είναι οι πιο σημαντικοί από τους διαλόγους που έγραψε αυτός ο μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος. Η άποψη του Πλάτωνα για τα μαθηματικά είναι προφανώς ένθερμη, είναι πάρα πολύ θετική. Θεωρεί ότι τα μαθηματικά αποτελούν τον δρόμο για την αρετή και θεωρεί πως η μία ανασχόληση με τα μαθηματικά δεν είναι αποδεκτή από τους θεούς. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται, το περίφημο δίλιο πρόβλημα μέσα από το οποίο οι θεοί απέτησαν από τους ανθρώπους να κατασκευάσουν έναν κυβικό βωμό διπλάσιο όγκου, δεν έγινε για λατρευτικούς λόγους, αλλά για να τους αναγκάσει να ασχοληθούν με τα μαθηματικά. Όπως ξέρουμε, είναι ένα από τα έπειτα προβλήματα μαζί με την τριχρωτόμετρη της γωνίας και τον τετραγωνισμό του κύκλου. Είναι το περίφημο δίλιο πρόβλημα. Έτσι. Θεωρεί ότι από όλες τις γνώσεις η πιο σημαντική είναι η αριθμητική. Να τονίσω βέβαια ότι την εποχή του Πλάτωνα η αριθμητική περιγράφει αυτό που σήμερα λέμε θεωρία αριθμών. Έτσι. Οι πράξεις, αυτό που ονομάζουμε σήμερα αριθμητική, τότε το ονόμαζαν λογιστική. Άρα λοιπόν ουσιαστικά η αριθμητική κατά τον Πλάτωνα είναι η πρώτη από τις επιστήμες όσον αφορά τη σπουδαιότητα, ακριβώς την ίδια αντίληψη όπως θα δούμε είχε και ο Αριστοτέλης. Και αν θέλουμε να κατατάξουμε τις τότε γνωστές σημαντικές επιστήμες σύμφωνα με την σπουδαιότητά τους, θα βάζουμε όπως ανέφερα πρώτα την αριθμητική, μετά τη γεωμετρία, μετά τη στερεομετρία, μετά την αστρονομία και τελευταία τη μουσική. Γίνεται επίσης μία και στα πλατωνικά στερεά, για τα οποία με κάλυψε απόλυτα ο κύριος Λάπας. Να τονίσω απλά ότι όπως βλέπετε, από τα 5 στερεά που χρησιμοποιούνται, τα 4 εξ αυτών αντιστοιχούν στα 4 στοιχεία του Εμπεδοκλή, από τα οποία είναι κατασκευασμένος ο υποσελήνιος κόσμος, όπως περιγράφεται από τον Αριστοτέλη στο Περιουρανού, ενώ το 5ο στοιχείο, το 12έδρο, αντιστοιχεί στον Εθέρα, από τον οποίο κατασκευάζεται ο υπερσελήνιος κόσμος, αυτό που βρίσκεται δηλαδή πέρα από την τροχιά της Σελήνης. Νομίζω ότι και ο ίδιος ο Κέπλερ είχε εντυπωσιαστεί πάρα πολύ από την θεωρία των πλατωνικών στερεών και την είχε χρησιμοποιήσει κατά την διατύπωση των 3 νόμων του σχετικά με την κίνηση των πλανητών. Εδώ βλέπουμε τώρα τα σημεία, τους πλατωνικούς διαλόγους στα οποία γίνεται αναφορά στα μαθηματικά. Ως πηγή χρησιμοποίησα τον Ευάγγελο Σταμάτη για μία ακόμη φορά, το βιβλίο του «Μαθηματικά εις τους διαλόγους του Πλάτωνα»,
Βλέπετε πως σε πάρα πολλούς διαλόγους γίνεται αναφορά στα μαθηματικά. Δεν έχω αναφέρει τα συγκεκριμένα χωρία στα οποία εμφανίζονται, όπως κάνω στον Αριστοτέλη αργότερα, γιατί η καταλογογράφηση δεν είναι μοναδική, όπως συμβαίνει στον Αριστοτέλη, όπου χρησιμοποιείται η κωδικοποίηση Becker. Ωστόσο, μπορούμε να δούμε τι ακριβώς έννοιες εμφανίζονται στους πλατωνικούς διαλόγους. Βλέπετε το μεγαλύτερο, το μικρότερο, βλέπετε τους άρτιους και περιττούς αριθμούς, βλέπετε την ιδέα του ίσου, αναφέρεται σε θεωρία συνόλων όσον αφορά όμως την οντολογική άποψη, αναφέρεται σε σύνολα όντων, αναφέρεται στον Παρμενίδη, στο πλήθος, στο άπειρο, στο χώρο στη συνέχεια. Ο Παρμενίδης μοιάζει πάρα πολύ με την φυσική ακρόαση του Αριστοτέλη, όπου θίγει ακριβώς τις ίδιες αυτές έννοιες, ενώ επίσης αναφέρεται και στα μαθηματικά, όχι από την τεχνική πλευρά του ζητήματος, αλλά μέσω της συζήτησης. Για παράδειγμα, αναφέρει πως τα μαθηματικά είναι δώρο των θεών στους ανθρώπους. Έτσι, είναι πάρα πολύ καλή και θετική η άποψη του Πλάτωνα για τα μαθηματικά. Άλλοι διάλογοι με αναφορές στα μαθηματικά. Ιδιαίτερη μία θα πρέπει να κάνω στον Μένωνα. Ο Μένων είναι ένας πολύ γνωστός και σημαντικός πλατωνικός διάλογος. Θεωρείται ως ένας μεταβατικός διάλογος που οδηγεί από την πολιτεία στον φιλικό. Ο Μένωνας πραγματεύεται, όπως είχα σχολιάσει και στην αρχή, το ζήτημα περί του διδακτού της αρετής. Κατά πόσον η αρετή ως προτέρημα μπορεί να διδαχθεί. Το τελικό αποτέλεσμα είναι ότι δεν διδάσκεται η αρετή και ως παράδειγμα αναφέρει το γεγονός ότι αρκετοί ενάρετοι άντρες, όπως ήταν για παράδειγμα ο Περικλής, δεν έκαναν ενάρετα τέκνα. Δεν κατάφεραν να μεταδώσουν την αρετή στα τέκνα τους. Ο Μένων μας ενδιαφέρει κυρίως για δύο χωρία τα οποία μας ενδιαφέρουν από τη μαθηματική πλευρά του θέματος. Είναι το πρώτο χωρίο, 80 το περίφημο παράδοξο του Μένονα ή παράδοξο της γνώσης, καθώς και το χωρίο σχετικά με τη θεωρία της ανάμνησης του Πλάτωνα. Τι λέει το παράδοξο της γνώσης? Λέει κάτι πάρα πολύ απλό σε μια συζήτηση ο Μένωνας. Ο Μένωνας ήταν ένας γνωστός πλούσιος Αθηναίος της εποχής που σε ένα διάλογο με τον Σωκράτη προσπαθούσε να αντιληφθεί το κατά πόσον η αρετή διδάσκεται ή όχι. Λέει λοιπόν ο Μένωνας σε κάποια στιγμή, πώς είναι δυνατόν να ψάξω για κάτι αν δεν ξέρω τι είναι αυτό που ψάχνω? Ή να το πω διαφορετικά, πώς θα καταλάβω ότι το βρήκα αν το βρω αφού δεν ξέρω γιατί ψάχνω? Μαθηματικά θα μπορούσα να το διατυπώσω ως εξής. Πώς θα ισχυριστώ ότι το χ είναι ψ αν δεν ξέρω τι είναι το ψ? Έτσι, ο Σωκράτης βέβαια δίνει τις δικές του απαντήσεις σχετικά με το θέμα αυτό. Σημαντική επίσης είναι και η θεωρία της ανάμνησης, όπου ο Πλάτων παρουσιάζει μέσω ενός μαθηματικού παραδείγματος τη θεωρία του περί της αθανασίας της ψυχής. Η ψυχή σύμφωνα με τον Πλάτωνα είναι άφθαρτη, είναι αιώνια, σε αντίθεση με το σώμα που είναι φθαρτό και έχει πεπερασμένο χρόνο ζωής. Τι λέει λοιπόν ο Πλάτωνας? Αφού η ψυχή είναι άφθαρτη και αιώνια, δεν μπαίνει μόνιμα και διαπαντός σε ένα σώμα, μπαινοβγαίνει ανάμεσα στα σώματα, καθώς τα σώματα γεννιούνται και πεθαίνουν το ένα μετά το άλλο. Καθώς διέρχεται η ψυχή από το ένα σώμα στο άλλο, συσσωρεύει γνώση. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή μπει στο σώμα ενός μαθηματικού, όλη η μαθηματική γνώση αυτού του ανθρώπου θα συσσωρευτεί στην ψυχή και την επόμενη φορά που θα μπει σε κάποιο άλλο σώμα, αυτή η γνώση είναι προϋπάρχουσα. Μπορεί δηλαδή να την αντλήσει, να την ανακαλέσει και να την χρησιμοποιήσει. Αυτό λοιπόν λέει η θεωρία της ανάμνησης. Κάτι που φυσικά ο Αριστοτέλης απορρίπτει στη συζητητή, έτσι, είναι προφανές αυτό. Για να το τεκμηριώσει αυτό ως επιχείρημα, επινοεί έναν διάλογο ανάμεσα στον Σωκράτη και στον Μένωνα. Ζητά από τον Μένωνα να του φωνάξει έναν δούλο, ο οποίος δεν έχει την παραμικρή μαθηματική γνώση και μέσω κατάλληλων επιχειρημάτων τελικά τον καθοδηγεί να αποδείξει σωστά την διαδικασία σύμφωνα με την οποία κατασκευάζω ένα τετράγωνο με διπλάσιο μήκος πλευράς. Άρα λοιπόν ουσιαστικά από τη στιγμή που ο δούλος κατάφερε τελικά να φτάσει στη σωστή απάντηση, ενώ υποτίθεται πως δεν γνώριζε τίποτα από μαθηματικά, αυτό κατά τον Σωκράτη, κατά τον Πλάτωνα, ήταν μια ένδειξη ότι χρησιμοποίησε προϋπάρχουσα γνώση που υπήρχε στην ψυχή και η οποία αναπτύχθηκε και χρησιμοποιήθηκε. Είναι πολύ γνωστό χωρίο που μας ενδιαφέρει άμεσα λόγω της μαθηματικής του φύσης. Εδώ βλέπετε επίσης ακόμα μια διαφάνεια σχετικά με το τι μαθηματικές έννοιες χρησιμοποιεί ο Πλάτωνας. Στην πολιτεία αναφέρεται στις αρχές των μαθηματικών και της γεωμετρίας, μιλάει για υποθέσεις, για ανυπόθετο,
για το μέγα, για το μικρό, για το ένα. Στον Τίμιο, που είναι ο μοναδικός πλατωνικός διάλογος που πραγματεύεται την δημιουργία του κόσμου, είναι μια καθαρά γεωμετρική θεωρία. Ο κόσμος κατά τον Πλάτωνα στον Τίμιο είναι γεωμετρικής φύσεως. Περιγράφει ως βασική δομή την επωνομαζόμενη υποδοχή. Είναι ένα είδος μήτρας μέσα από την οποία δημιουργούνται τα πάντα. Η υποδοχή φαίνεται πως αντιστοιχεί στην πρώτη ουσία, όπως το περιγράφει ο Αριστοτέλης στο 5ο κεφάλαιο των κατηγοριών. Έτσι, είναι ένα πάρα πολύ γνωστό χωρίο και έχει ιδιαίτερη σημασία για μας ο Τίμιος, διότι είναι καθαρά ένας διάλογος γεωμετρικής φύσεως. Για το Τίμιο θα μπορούσα να δώσω μια ολόκληρη διάλεξη, δεν μπορώ να μιλήσω τώρα σε 5 λεπτά, έτσι. Σε γενικές γραμμές, έτσι έχουν τα πράγματα όσον αφορά στους διαλόγους του Πλάτωνα και στις αναφορές στα μαθηματικά. Βλέπετε πως ακόμα και στους νόμους αναφέρεται σε μαθηματικές έννοιες. Για παράδειγμα, σχολιάζει το πλήθος των διαρετών αυτού του αριθμού, του 50.040, και αναφέρεται σε σύμμετρους, ασύμμετρους και άρτιους αριθμούς. Στην επινομή αναφέρεται επίσης σε άλλα ζητήματα, στο δαρμονικό μέσο και στην μουσική αναλογία που βλέπετε στην οθόνη σας. Σε γενικές γραμμές βλέπετε ότι σχεδόν όλοι οι διάλογοι του Πλάτωνα έχουν αναφορές σε μαθηματικές έννοιες, παρά το γεγονός ότι ο Πλάτων δεν ήταν μαθηματικός. Ωστόσο φαίνεται σαφώς ότι γνώριζε αρκετά μαθηματικά και το γεγονός ότι συνεργαζόταν με κορυφαίους μαθηματικούς της εποχής εκείνης εκπληρώνει απόλυτα το λόγο για τον οποίο κάνει αναφορά σε όλες αυτές τις έννοιες. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές όσον αφορά την εμφάνιση των μαθηματικών εννοιών στους πλατωνικούς διαλόγους. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με τον Αριστοτέλη. Αυτή την τοιχογραφία την ξέρετε όλοι σας. Είναι η περίφημη σχολή των Αθηνών του Ραφαήλ, που κοσμεί έναν τοίχο σε ένα κτίριο στο Βατικανό. Κεντρικό ρόλο εδώ κατέχουν οι δύο μεγάλοι μας φιλόσοφοι, ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης. Είναι πολύ γνωστή τοιχογραφία. Αν την προσέξετε, βλέπετε πως αντανακλά το γεγονός ότι οι δύο φιλόσοφοι διαφωνούν κάθετα μεταξύ τους. Είναι γνωστό το γεγονός πως αν και ο Πλάτωνας, αν και ο Αριστοτέλης ήταν μαθητής του Πλάτωνα, ωστόσο διαφωνούσαν κάθετα μαζί του, είχαν τεράστιες διαφορές, αλλά αντανακλά και μια προσπάθεια συμφιλίωσης. Τι θέλω να πω. Δείτε καταρχήν τα χέρια τους. Ο Πλάτων είναι ο φιλόσοφος της θεωρίας των ιδεών. Δείχνει λοιπόν προς τα πάνω, γιατί οι ιδέες υποτίθεται πως είναι σε έναν κόσμο διαφορετικό από τον δικό μας. Ο Αριστοτέλης είναι προσγειωμένος, δείχνει προς τα κάτω, είναι φυσικός φιλόσοφος. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι από τη στάση των χεριών και μόνο φαίνεται η μεγάλη διαφοροποίηση ανάμεσά τους. Βλέπετε επίσης πως ο Πλάτωνας ως 40 χρόνια μεγαλύτερος είναι ελαφρά πιο πίσω από τον Αριστοτέλη, δεν μπορεί να τρέξει να περπατήσει τόσο γρήγορα. Ο Αριστοτέλης φαίνεται πως ετοιμάζει να στρίψει για να απομακρυνθεί από τον Πλάτωνα, όχι φυσικά σωματικά, αλλά ιδεολογικά. Έτσι. Είναι ορισμένα κρυφά μηνύματα τα οποία υπάρχουν σε αυτή την τοιχογραφία. Το πιο ενδιαφέρον όμως είναι τα βιβλία που κρατάνε. Αν μπορούσατε να δείτε τους τίτλους των βιβλίων, ο Μένονας Πλάτων κρατά τον Τίμαιο, είναι ο μοναδικός διάλογος που πραγματεύεται ζητήματα περί του φυσικού κόσμου, με τα οποία έχει ασχοληθεί ο Αριστοτέλης, ενώ ο Αριστοτέλης κρατά τα ηθικά νοικομάχια, που είναι ένα έργο περί ηθικής, με τα οποία ασχολήθηκε ο Πλάτωνας. Αυτό ενδεχομένως αντανακλά ένα είδος συμφιλίωσης, αφού πανεχιάσει τα βιβλία. Έτσι. Είναι πολύ γνωστή η τοιχογραφία και ήθελα λίγο να την αναλύσω. Πάμε λοιπόν και στον Αριστοτέλη τώρα να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Τα βιογραφικά του δεν τα ξέρετε όλοι. Γεννήθηκε στα Στάγυρα, γι' αυτό και άλλωστε λέγεται Αριστοτέλης ο Σταγυρίτης, το 384 π.Χ. Απεβίωσε στη Χαλκίδα τον Οκτώβριο του 322 από στομαχικό νόσημα. Σε ηλικία 17 ετών εντάχθηκε στην Πλατωνική Ακαδημία, όπου και έμεινε επί 20 συναπτά έτη. Όταν πέθανε ο Πλάτωνας το 347 π.Χ., απογοητευμένος ενδεχομένως που δεν ανέλαβε την Ακαδημία αφού πήγε στον Πέτσικο, έφυγε, πήγε λίγο στην Άσο και μετά στη Λέσβο και το 343, όπως είναι γνωστό, μετά από απέτηση του Φιλίππου του Μακεδόνος, ανέλαβε την διαπαιδαγώγηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Είναι γνωστό πως ο Αριστοτέλης ήταν ο δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όταν έφυγε ο Αριστοτέλης για την Ασία, γύρισε ο Αριστοτέλης στην Αθήνα το 335 π.Χ., όπου ίδρυσε το περίφημο Λύκειο, την περιπατητική σχολή, αλλά το 323 π.Χ. μετά τον θάνατο του Αλεξάνδρου, λόγω του εχθρικού κλίματος που δημιουργήθηκε εις βάρος του, έφυγε στη Χαλκίδα, όπου και απεβίωσε ένα χρόνο αργότερα. Όπως χαρακτηριστικά είπε,
φεύγω για να αποτρέψω τους Αθηναίους να πραγματοποιήσουν ένα δεύτερο έγκλημα εις βάρος της φιλοσοφίας, εννοώντας ως πρώτο έγκλημα τον θάνατο του Σωκράτη. Άρα λοιπόν αυτά είναι ορισμένα πράγματα σχετικά με τον βίο του Αριστοτέλη. Είναι γνωστό επίσης ότι μετά τον θάνατό του, ο διάδοχος του Λύκειο ορίστηκε ο Θεόφθραστος, μεγάλος φιλόσοφος επίσης, με πολύ μεγάλο και γνωστό έργο. Επίσης ο Αριστοτέλης σαφώς δεν ήταν μαθηματικός, ωστόσο οι απόψεις του για τα μαθηματικά είναι ταυτόσιμες με εκείνες του Πλάτωνα, αναγνωρίζει τη μεγάλη σπουδαιότητα που έχουν τα μαθηματικά για την επιστημονική κατάρτιση και προφανώς ήξερε τα όποια μαθηματικά ήταν δυνατό για κάποιον μη μαθηματικό, αφού στην Ακαδημία είχε ως δασκάλους τον Ένδοξο, τον Κάλυπο και ένα σωρό άλλους μεγάλους μαθηματικούς. Συμφωνεί επίσης με τον Πλάτωνα στο ότι οι πιο ακριβείς επιστήμες είναι αυτές οι οποίες βρίσκονται πιο κοντά στις πρώτες αρχές, αυτές τις έννοιες τις αναλύει με μεγάλη λεπτομέρεια και στη φυσική ακρόαση, αλλά κυρίως στα αναλυτικά ύστερα, και υπό αυτή την έννοια η αριθμητική, όπως και ο Πλάτωνας, θεωρεί ότι είναι πιο ακριβής από τη γεωμετρία, εφόσον η γεωμετρία στηρίζεται στην αριθμητική, που επαναλαμβάνω ότι είναι αυτό που θεωρούμε σήμερα ως θεωρία αριθμών. Ιδιαίτερη μία θα πρέπει να κάνω στην λογική του Αριστοτέλη, στην περίφημη αριστοτελική συλλογιστική. Αυτή την παρουσιάζω χωριστά, διότι και ο ίδιος ο Αριστοτέλης δεν τη θεωρούσε επιστήμη όπως τις υπόλοιπες. Ο Αριστοτέλης είναι γνωστό ότι ομαδοποιεί τις επιστήμες σε τρεις κατηγορίες: στις θεωρητικές επιστήμες, μαθηματικά, φυσική, θεολογία, πρακτικές επιστήμες και ποιητικές επιστήμες. Η λογική θεωρούσε ότι κατά κάποιο τρόπο βρίσκεται υπεράνω όλων αυτών των επιστημών. Ήταν ένα εργαλείο, ένα προαπαιτούμενο το οποίο θα έπρεπε να κατήχε οποιοσδήποτε ήθελε να ασχοληθεί με τις υπόλοιπες επιστήμες. Άρα λοιπόν, αναγνωρίζοντας την μεγάλη σπουδαιότητα της λογικής για την κατανόηση των υπόλοιπων επιστημών, την πραγματεύτηκε ξεχωριστά. Τη θεώρησε δηλαδή ότι δεν ανήκε στον χώρο των μαθηματικών. Γι' αυτό και την παρουσιάζω χωριστά. Βλέπετε τα 6 συγγράμματα τα οποία συνιστούν το περίφημο όργανο. Το όνομα αυτό αποδίδεται στον Αντρώνικο το Ρόδιο τον 1ο αιώνα π.Χ., ο οποίος οργάνωσε και ομαδοποίησε το αριστοτελικό έργο. Βλέπετε πως αποτελείται από 6 βιβλία, τις κατηγορίες, το περί ερμηνείας, τα 2 αναλυτικά, τα πρώτερα και τα ύστερα, τα τοπικά και τους σοφιστικούς ενέργους. Οι κατηγορίες, θα τα πω λίγο σύντομα, περιγράφουν τους 10 τρόπους με τους οποίους μπορεί να υπάρξει το «ον». Ένα «ον» μπορεί να υπάρξει με 10 διαφορετικούς τρόπους. Βλέπετε ποιοι είναι αυτοί οι τρόποι. Οι 4 πιο σημαντικές κατηγορίες είναι η ουσία, η ποσότητα, η ποιότητα και ο τόπος. Η κίνηση του Αριστοτέλη, την οποία ονομάζει μεταβολή, πραγματοποιείται προς τις 4 αυτές κατηγορίες. Αυτό που στην φυσική σήμερα, στην κινηματική, ονομάζουμε κίνηση, δεν είναι παρά η κίνηση ως προς τον τόπο, ως προς μία μόνο από τις 10 κατηγορίες. Υπάρχει κίνηση ως προς την ουσία, που είναι γέννηση και φθορά, γέννηση και θάνατος. Υπάρχει κίνηση ως προς την ποσότητα, που είναι αύξηση και μείωση. Υπάρχει κίνηση ως προς την ποιότητα. Άρα λοιπόν η κίνηση δεν έχει την περιορισμένη έννοια την οποία σήμερα εννοούμε στη φυσική, αλλά μπορεί να συσχετιστεί και με τις 4 αυτές αριστοτελικές κατηγορίες. Στο περί ερμηνείας κάνει το εξής, χρησιμοποιώντας τους όρους των κατηγοριών ως τις θεμελιώδεις δομικές μονάδες, κατασκευάζει τις προτάσεις. Οι προτάσεις λοιπόν προκύπτουν από συνδυασμούς των όρων των κατηγοριών. Δεν ενδιαφερόμαστε εδώ μόνο για προτάσεις που περιέχουν συναίσθημα, προσωπικές γνώμες, ευχές κλπ. Ενδιαφερόμαστε μόνο για κατηγορικές, για αποφαντικές προτάσεις, οι οποίες μπορούν να χαρακτηριστούν ως αληθείς και ως ψευδείς. Για προτάσεις δηλαδή οι οποίες έχουν μια τιμή αληθείας. Μόνο αυτές οι προτάσεις μας ενδιαφέρουν. Υπάρχουν 2 ειδών προτάσεις, όπως είναι γνωστό, η κατάφαση και η άρνηση. Έτσι, που σχετίζονται αντίστοιχα με την αληθή και την ψευδή τιμή. Αυτές οι 2 οι κατηγορίες δηλωτικών προτάσεων διαφοροποιούνται ως προς τον τρόπο με τον οποίο το υποκείμενο αποδίδεται στο κατηγορούμενο. Αν δηλαδή αποδίδεται με θετικό τρόπο, οπότε έχουμε κατάφαση, ή αν αποδίδεται με αρνητικό τρόπο, οπότε έχουμε άρνηση. Έτσι είναι η βασική θεωρία των προτάσεων. Όλες τις εγκληματικές προτάσεις ως προτάσεις που όταν έχουν το ίδιο υποκείμενο και το ίδιο κατηγορούμενο, η μία καταφάσκει αυτό που αρνείται η άλλη,
Αναφέρθηκε στις καθολικές και στις μερικές προτάσεις που αιώνες αργότερα οδήγησαν στον καθολικό και στον υπαρξιακό ποσοδείκτη, στο για κάθε και στο υπάρχει, αυτή είναι η προέλευσή τους, και μίλησε για τον νόμο των αντιφατικών ζευγών, σύμφωνα με τον οποίο σε ένα ζεύγος αντιφατικών προτάσεων η μία είναι υποχρεωτικά αληθής, ενώ η άλλη είναι υποχρεωτικά ψευδής. Έδωσε κάποιους άλλους ορισμούς, ας μην το τραβήξω περισσότερο. Μας ενδιαφέρουν τα 4 είδη κατηγόρησης που βλέπετε στο τέλος. Υπάρχουν προτάσεις καθολικές καταφατικές, μερικές καταφατικές, καθολικές αποφατικές και μερικές αποφατικές. Αυτές οι 4 κατηγορίες προτάσεων επί 2.000 χρόνια δεν είχαν τροποποιηθεί, αφορούσαν μόνο τις κατηγορικές μεταβλητές. Μόνο ο Ντε Μόργαν στον 19ο αιώνα διπλασίασε τις προτάσεις, τις έκανε 8, διατυπώνοντάς τις και για τις αρνήσεις των προτισιακών μεταβλητών και όχι μόνο για τις ίδιες τις προτισιακές μεταβλητές. Και από εκεί και πέρα πλέον ξεκίνησε και η ανάπτυξη της μοντέρνας μαθηματικής λογικής όπως την ξέρουμε σήμερα. Ασχολήθηκε επίσης και με τις προβληματικές προτάσεις στο περίφημο κεφάλαιο 9 του περιερμηνίας, όπου αναφέρθηκε στις έννοιες του δυνατού και του αναγκαίου. Αυτό το κεφάλαιο έδωσε πολύ μεγάλη τροφή για σκέψη. Είναι από τα πιο σημαντικά και πολυδιαβασμένα κεφάλαια του περιερμηνίας και οδήγησε στην επωνομαζόμενη τρίτιμη λογική. Εκτός από το αληθές και το ψευδές υπάρχει το απροσδιόριστο και τελικά οδηγηθήκαμε στην ασαφή λογική που, όπως είπε και ο κύριος Λάφας, εκτός από το 0 και το 1, το true και το false, έχουμε και όλες τις ενδιάμεσες τιμές. Αναφέρθηκε σε κανόνες αντιστροφής. Είναι συνεπαγωγές οι οποίες είναι, όπως τα λέγαμε σήμερα, αξιώματα. Για παράδειγμα, αν κάθε α είναι β, τότε το κάθε β είναι α. Αυτά μπορούν να θεωρηθούν ως συλλογισμοί υπό την έννοια πως οδηγούν σε παραγωγή νέας γνώσης, αλλά δεν χρησιμοποιούν δύο προκείμενες όπως οι συνήθεις αριστοτελικοί συλλογισμοί, αλλά μία μόνο προκείμενη. Ο συλλογισμός, ο κλασικός αριστοτελικός συλλογισμός, όπως περιγράφεται στα αναλυτικά πρότερα, αποτελείται από δύο προκείμενες, οι οποίες οδηγούν μέσω του συνδυασμού τους σε ένα συμπέρασμα που είναι διαφορετικό από εκείνο το οποίο περιλαμβάνεται σε προκείμενες, συνιστά δηλαδή νέα γνώση. Και όπως θα δούμε, χωρίς να πω σε πολλές λεπτομέρειες, υπάρχουν δύο ειδών συλλογισμοί. Υπάρχουν και παράδειγμα οι επιστημονικοί συλλογισμοί. Εδώ βλέπετε πώς ορίζει ο Αριστοτέλης την απόδειξη. Η απόδειξη είναι ουσιαστικά ένας επιστημονικός συλλογισμός, ο οποίος αφενός μεν είναι έγκυρος, υπό την έννοια ότι οι δύο προκείμενες συνδυάζονται με τον σωστό τρόπο, αφετέρου το συμπέρασμα συνάδει με την πραγματικότητα, αφού πράγματι ο Σωκράτης είναι θνητός. Στους διαλεκτικούς συλλογισμούς, οι οποίοι ήταν το βασικό εργαλείο των σοφιστών, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Είναι μεν σωστός ο τρόπος με τον οποίο συνδυάζονται οι δύο προκείμενες, αλλά επειδή η δεύτερη προκείμενη, ο Σωκράτης είναι νυχτερίδα, δεν συνάδει με την πραγματικότητα, παρά το γεγονός ότι οι δύο προκείμενες συνδυάζονται σωστά, το τελικό αποτέλεσμα επίσης δεν συνάδει με την πραγματικότητα. Είναι η περίφημη διαλεκτική συλλογισμή. Υπάρχουν τρία συλλογιστικά σχήματα. Είναι δηλαδή τρεις διαφορετικοί οι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να συνδυάσουμε δύο προκείμενες για να πάρουμε ένα συμπέρασμα. Και στα τρία αυτά συλλογιστικά σχήματα υπάρχει ένας μέσος όρος, ο οποίος επιτρέπει τον συνδυασμό των άλλων δύο όρων. Για παράδειγμα, από τις προτάσεις το α κατηγορείται στο β και το β κατηγορείται στο γ, συνάγεται το συμπέρασμα πως το α κατηγορείται στο γ. Είναι ο πρώτος τρόπος συνδυασμού. Στους άλλους δύο συλλογισμούς, απλά η διαφοροποίηση έγινε στο πού βρίσκεται ο μέσος όρος. Στο δεύτερο συλλογιστικό σχήμα, ο μέσος όρος αποτελεί τον πρώτο όρο των δύο προκείμενων, ενώ στο τρίτο συλλογιστικό σχήμα, ο μέσος όρος αποτελεί τον δεύτερο όρο των δύο προκείμενων. Από εκεί και πέρα, ο συνδυασμός γίνεται πάντα με τον ίδιο τρόπο. Είναι λοιπόν αυτά τα τρία συλλογιστικά σχήματα. Αποδεικνύεται μέσω της εφαρμογής της συνδυαστικής, ίσως για πρώτη φορά, ότι υπάρχουν 192 δυνατοί συνδυασμοί που μπορούν να προκύψουν. Μόνο όμως οι 14 εξ αυτών είναι έγκυροι, οδηγούν δηλαδή σε σωστό συμπέρασμα. Από τους 14 αυτούς τρόπους, 4 αφορούν στο πρώτο σχήμα, άλλοι 4 αφορούν στο δεύτερο σχήμα και άλλοι 6 αφορούν στο τρίτο σχήμα. Είναι οι 14 έγκυροι συλλογισμοί του Αριστοτέλη. Αναφέρθηκε επίσης ο Αριστοτέλης στην θέση και στο αξίωμα.
αμφότερα συνιστούν αναπόδεικτες αρχές οι οποίες είναι απαιτούμενες ή μη απαιτούμενες για την απόκτηση γνώσης. Το αξίωμα συνιστά προϋπόθεση, απέτηση, κάτι που δεν ισχύει για τη θέση και όρισε τα περίφημα και γνωστά σε όλους μας 4 αξιώματα: το αξίωμα της ταυτότητας, της αντίφασης, του αποποιόμενου τρίτου και του αποχρόντος λόγου. Είναι τα 4 αξιώματα τα οποία όρισε ο Αριστοτέλης στη συλλογιστική του. Αναφέρθηκε επίσης στην επαγωγική και στην παραγωγική συλλογιστική και μίλησε για πρώτες αρχές. Εδώ βλέπετε εν κατακλείδη τις δομικές μονάδες του συστήματος της συλλογιστικής του Αριστοτέλη. Βλέπετε πως υπάρχουν 4 είδη κατηγορικών προτάσεων, υπάρχουν 2 ζεύγοι αντιφατικών προτάσεων, 1 ζεύγος αντίθετων προτάσεων, υπάρχουν 3 κανόνες αντιστροφής, υπάρχουν 14 τρόποι συλλογισμού και αναφέρθηκε επίσης στην άμεση και στην εισάτοπον απαγωγή. Είναι η δομή του περίφημου συλλογιστικού συστήματος του Αριστοτέλη, το οποίο επιβίωσε αυτούσιο επί 2.000 έτη και μόλις τον 19ο αιώνα τα πράγματα εξελίχθηκαν και φτάσαμε τελικά στην λογική και στην άλλη Μπούλ, όπως τις ξέρουμε σήμερα. Είναι ουσιαστικά δηλαδή προϊόν του Αριστοτέλη. Ωστόσο, έχει αρκετά μειονεκτήματα, χρησιμοποιεί στους συλλογισμούς του μόνο 2 προκείμενες, δίνει έμφαση μόνο σε κατηγορικές προτάσεις, δεν αναφέρει προτάσεις που παραπέμπουν σε σχέσεις, κάτι που είναι λογικό αφού η έννοια της σχέσης δεν υφίσταται εκείνη τη χρονική περίοδο και προφανώς δεν μπόρεσε ποτέ να δώσει στο συλλογιστικό του σχήμα μια αξιωματική μορφή. Δεν κατάφερε ποτέ να κάνει το σύστημά του αξιωματικό. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές όσον αφορά την συλλογιστική του Αριστοτέλη. Επέλεξα να την περιγράψω ξεχωριστά, δικαιολογώντας τον Αριστοτέλη, ο οποίος δεν τη θεωρούσε μαθηματικά. Στην λογική του στηρίζονται όλες οι υπόλοιπες επιστήμες. Όπως για παράδειγμα προκύπτει αν διαβάσετε τη φυσική ακρόαση, που είναι καθαρά θεωρητική φυσική, δεν έχει κάνει ούτε ένα πείραμα ο Αριστοτέλης και γράφει και πολλές ανακρίβειες μέσα. Ορισμένα συμπεράσματα προκύπτουν χρησιμοποιώντας συλλογισμούς, έτσι όπως τους παρουσίασα εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα σε ποια σημεία του αριστοτελικού έργου εμφανίζονται μαθηματικές έννοιες. Ως βασική βιβλιογραφική πηγή εδώ χρησιμοποίησα τα Mathematics in Aristotle του Thomas Heath, το ξέρουμε όλοι του Thomas Heath. Είναι το τελευταίο βιβλίο που έγραψε. Δεν τα πρόλαβε δυστυχώς να το δει δημοσιευμένο. Το ολοκλήρωσε λίγο πριν πεθάνει το 1940 και το δημοσίευσε η χείρα του με συμβουλές αριστοτελικών όπως ήταν για παράδειγμα ο David Ross. Για τον λόγο αυτό δεν έχει βιβλιογραφία, δεν πρόγραφε τη βιβλιογραφία. Ωστόσο κάνει μια πλήρη καταγραφή των σημείων του αριστοτελικού έργου, στο οποίο γίνονται αναφορές σε μαθηματικές έννοιες. Το πιο κλασικό σημείο αναφοράς στις κατηγορίες είναι το κεφάλαιο 6 και το κεφάλαιο 7 προφανώς, όπου αναφέρεται στα ποσοτικά και στα ποιοτικά μεγέθη. Αναφέρονται ενδεικτικά, δεν θα τα διαβάσω όλα, σε ορισμένα χωρία των αναλυτικών προτέρων, όπου παραπέμπει σε κυρίως γεωμετρικά επιχειρήματα, μιλάει για παράλληλες ευθείες, για τετραγωνισμό του κύκλου, αναφέρει πως το άθροισμα των γωνιών ενός τριγώνου είναι ίσο με 2 ορφές, γνωστό από τότε. Στα αναλυτικά ύστερα επίσης κάνει αναφορά στις θεμελιώδεις αρχές της επιστήμης, αναφέρεται στον τετραγωνισμό του κύκλου, στις πρώτες αρχές των μαθηματικών, στις εξωτερικές γωνίες καπηλόγραμμων σχημάτων. Πάρα πολλά. Όλο το έργο του είναι γεμάτο μαθηματικές έννοιες. Ακόμα και στους σοφιστικούς ελέγχους και στα τοπικά, που είναι καθαρά διαλεκτικά έργα, δεν είναι μαθηματικά έργα, πάλι και εκεί γίνεται αναφορά σε κυρίως γεωμετρικές έννοιες. Για παράδειγμα, στα τοπικά σχεδόν πάντα μιλάει για την γραμμή. Χρησιμοποιεί τον ορισμό, την έννοια της γραμμής. Στη φυσική ακρόαση, προφανώς, εφόσον πρόκειται για τη φυσική του, τα μαθηματικά κατέχουν κεντρικό ρόλο. Σημαντικότατο ρόλο σε αυτή την πραγματεία παίζει το δεύτερο βιβλίο, το οποίο ως αυτόνομο σύγγραμμα κυκλοφορείται και περιφύσεως. Περιφύσεως, άλλωστε, έλεγαν όλα τα έργα των φιλοσόφων που πραγματεύονται τη δημιουργία του κόσμου. Βλέπετε επίσης ότι στο βιβλίο 3 αναφέρεται στην κίνηση, αναφέρεται στο άπειρο. Στο βιβλίο 4 αναφέρεται στον τόπο. Ο τόπος, πληροφοριακά να σας πω, πως δεν ταυτίζεται επακριβώς με την έννοια του χώρου. Ο τόπος για τον Αριστοτέλη έχει το σχήμα του αντικειμένου που τον καταλαμβάνει και όταν ένα αντικείμενο μετακινείται, παίρνω αυτό από εδώ και το πάω εδώ, μεταφέρεται και ο τόπος μαζί του. Δεν έχει την έννοια του χώρου όπως την ξέρουμε σήμερα.
Στο βιβλίο Δέλτα επίσης αναφέρεται στο κενό και στην κίνηση, καθώς και στον χρόνο. Για το άπειρο κάνει μια στο βιβλίο Γ, στο βιβλίο 3, όπου κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη παρουσίαση. Όπως είπε και ο κύριος Λάπας, οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν καλές σχέσεις με το άπειρο. Μάλιστα ο Αριστοτέλης είχε διατυπώσει την περίεργη άποψη ότι το άπειρο δεν περιέχει τα πάντα, περιέχεται στα πάντα. Γιατί αφήστε το τώρα, δεν πειράζει. Επίσης, στα τελευταία κεφάλαια της φυσικής ακρόασης, προσπαθεί να καταρρύψει, χωρίς όμως ιδιαίτερη επιτυχία, τα παράδοξα του Ζήνωνα. Χρησιμοποιεί τις έννοιες του ενεργεία και του δυνάμει που χαρακτηρίζουν όλο το έργο του. Δεν δίνει όμως πιστικές απαντήσεις. Φαίνεται να μην έχει καταλάβει γιατί ακριβώς μιλά ο Ζήνωνας, έτσι. Και φυσικά στα τελευταία κεφάλαια που αφορούν κυρίως το βιβλίο 8, αναφέρεται στην ομαλή κυκλική κίνηση που κατά αυτόν αποτελεί την τελειωτέρα των κινήσεων. Γι' αυτό το λόγο, άλλωστε, η κίνηση των πλανητών στο σύμπαν είναι κυκλική. Δεν υπήρχε τότε η θεωρία του Κέπλερ. Τότε πίστευαν ότι οι τροχές των πλανητών ήταν κυκλικές, όχι ellipτικές. Επίσης, αναφέρεται στο πρώτο κινούν ακίνητο. Αυτά αναφέρονται κυρίως στο περιουρανού. Υπάρχει το γνωστό σύστημα των ουράνιων σφαιρών, οι οποίες είναι εφαπτώμενες η μία στην άλλη και η μία μεταδίδει την κίνηση στην άλλη. Υπάρχει μια εξωτερική σφαίρα, το πρώτο κινούν ακίνητο, που μεταδίδει την κίνηση σε όλες τις υπόλοιπες σφαίρες, αν και κυρίως για το πρώτο κινούν ακίνητο μιλάει στο βιβλίο Νι της μεταφυσικής, αναφέρεται κυρίως εκεί πέρα. Βλέπετε λοιπόν ότι στη φυσική ακρόαση, για την οποία επίσης θα μπορούσα να δώσω μια ολόκληρη διάλεξη μιας ώρας, αναφέρεται πάρα πολύ σε μαθηματικές έννοιες, κάτι που φυσικά είναι αναμενόμενο. Στο περιουρανό επίσης κάνει ιδιαίτερη αναφορά στα μαθηματικά, αναμενόμενο επίσης αφού περιγράφει την θεωρία περί της δημιουργίας του κόσμου. Εδώ σχεδόν τα πάντα αφορούν κυκλικές και ευθύγραμμες κινήσεις, αναφέρεται σε βαρύ και ελαφρύ, σε διαστάσεις, στην αιωνιότητα του σήμαντος, στην ελεύθερη πτώση, αναφέρει το γεγονός πως ο κύκλος και η σφαίρα είναι πρώτερες έννοιες έναντι άλλων σχημάτων. Αναφέρεται στο γνωστό αποτέλεσμα πως η επιφάνεια του νερού σε ηρεμία είναι σφαιρική και αναφέρεται σε σώματα που πέφτουν και ανεβαίνουν. Όπως είναι γνωστό, όταν αναφερόμαστε σε ελεύθερη κίνηση, από τα 4 στοιχεία του Εμπεδοκλή, η γη και το νερό πάνε προς τα κάτω, ο αέρας και η φωτιά πάνε προς τα πάνω. Αυτή είναι η φυσική κίνηση αυτών των 4 στοιχειωδών μορφών ύλης. Μαθηματικά μπορούν επίσης να βρεθούν και στα βιβλία του για την μετεωρολογία, ακόμα και στο έργο περί ψυχής, που δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό κόσμο, θίγει μαθηματικές έννοιες. Στη μεταφυσική επίσης περιγράφει πάρα πολλά στοιχεία περί των μαθηματικών. Ιδιαίτερη μια θα κάνω στο βιβλίο Δέλτα της μεταφυσικής. Συνιστά ένα είδος φιλοσοφικού λεξικού με 34 κεφάλαια, όπου ο Αριστοτέλης περιγράφει αρκετές από τις έννοιες που διαρχέονται σε όλο το έργο του. Αρκετές από αυτές τις έννοιες είναι μαθηματικής φύσεως. Αναφέρεται σε σώματα, σε αδιάρρητες γραμμές, σε αξιώματα, αναφέρεται στην έννοια του ενός, στις διαστάσεις, περιγράφει τα μαθηματικά θεωρώντας τα ποιότητα, αναφέρεται στην έννοια του σχετικού, πραγματοποιεί μια σύγκριση ανάμεσα στην φυσική και στα μαθηματικά. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο κεφάλαιο στο βιβλίο Β της φυσικής ακρόασης, νομίζω είναι το κεφάλαιο 3, όπου περιγράφει τη διαφορά στον τρόπο σκέψης του φυσικού με τον μαθηματικό. Όπως λέει χαρακτηριστικά εκεί πέρα, ο μαθηματικός δεν έχει κανένα πρόβλημα να θεωρήσει μια ευθεία άπειρου μήκους. Ο φυσικός δεν μπορεί να το κάνει, διότι ο κόσμος δεν είναι άπειρος. Περιγράφει τέτοιου είδους διαφοροποίησεις. Αναφέρεται στις απόψεις των Πυθαγόραιων και των Πλατωνικών σχετικά με τους αριθμούς και γενικότερα και στη μεταφυσική υπάρχει μια μεγάλη αναφορά στα μαθηματικά. Τα φυσικά προβλήματα είναι ένα μικρό έργο του Αριστοτέλη, στο οποίο περιγράφονται προβλήματα από τον χώρο της φυσικής. Είναι εντελώς συγκεκριμένα και τεχνικά αυτά τα προβλήματα. Αναφέρεται στη διάμετρο, αναφέρεται στο δεκαδικό σύστημα, στον κύλινδρο, στις ακτίνες του ηλίου. Είναι καθαρά προβλήματα μηχανικής και συγκεκριμένων φυσικών προβλημάτων. Επίσης γνώριζε πως τα προσπίπτοντα σε επιφάνεια σώματα αναπηδούν επί ίσες γωνίες. Το γνώριζε αυτό το πράγμα. Στη μηχανική επίσης γίνεται ιδιαίτερη μνήμα στα μαθηματικά. Δεν είναι προφανώς έργο του Αριστοτέλη, αλλά
Είναι βέβαιο πως έχει γραφτεί από την περιπατητική σχολή, από τους φιλοσόφους της σχολής του, όπως γράφει περισσότερο παραπέμπει στον Ευκλήδη παρά στον Αριστοτέλη, αν και εδώ περιγράφει έννοιες όπως είναι η κίνηση σε κύκλο, ο μοχλός, το πηδάλιο και αρκετά τεχνικά ζητήματα. Επίσης, τα ειδικά νοικομάχια, που αν μη τι άλλο δεν έχουν καμιά σχέση με τις φυσικές επιστήμες, είναι ένα έργο περί ηθικής. Στο κεφάλαιο 10 των ηθικών νοικομαχίων αναφέρει ότι ο στόχος όλων των ηθικών προσπαθειών του ατόμου είναι η επίτευξη της ευδαιμονίας, ακόμα και εκεί γίνεται αναφορά στα μαθηματικά, ενώ ακόμα και στις βιολογικές πραγματείες, όπως είναι το περιζών πορείας και το περιζών κινήσεων, πραγματεύεται μαθηματικές έννοιες. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές όσον αφορά στην εμφάνιση των μαθηματικών εννοιών στα έργα του Αριστοτέλη. Τώρα έχω ετοιμάσει και ένα δεύτερο μέρος στη διάλεξη. Είναι μια παρουσίαση των απόψεων του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη σχετικά με την παιδεία και το εκπαιδευτικό σύστημα. Μπορώ να μιλήσω εγώ για 20 χρόνους? Για 10 λεπτά. Μου φτάνουν, εντάξει, ωραία. Ο Πλάτων και ο Αριστοτέλης είχαν επίσης προτείνει ολόκληρες θεωρίες σχετικά με το πώς ακριβώς πρέπει να δομηθεί ένα εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι γνωστό πως στην αρχαιότητα υπήρχαν 4 σχολές. Ήταν το Λύκειο του Αριστοτέλη, ήταν ο κήπος του Επίκουρου, ήταν η Ακαδημία του Πλάτωνα και ήταν και η Στοική Σχολή. Οι σοφιστές είναι μια κατηγορία από μόνοι τους. Ήταν ιδιώτες, δεν δούλευαν ως καθηγητές σε σχολές, ήταν ιδιώτες, δίδασκαν επιχειρημασία, κάτι σαν ιδιαίτερα που λέμε σήμερα. Και ένας από τους λόγους που τους κατηγορούσε ο Πλάτωνας ήταν αυτός ακριβώς, ότι τους θεωρούσε εξαγωγής και μεταπράτης της γνώσης. Να υποθέσω η Ακαδημία δεν είχε διδάκτηνα, δεν ξέρω τι να υποθέσω. Τώρα βέβαια οι σοφιστές είχαν τη δική τους συνεισφορά στην ανάπτυξη της φιλοσοφικής σκέψης. Τους πιστώνεται το γεγονός πως το πρόβλημα προς διερεύνηση μετατοπίστηκε από το κοσμολογικό πρόβλημα των φυσικών φιλοσόφων στο ανθρωπολογικό πρόβλημα. Δηλαδή, έβαλαν στο κέντρο των μελετών τους όχι το πώς δημιουργείται ο κόσμος, αλλά τον άνθρωπο. Είναι γνωστή η ρίση του Πρωταγόρα, του πρώτου φιλοσόφου, πως ο άνθρωπος είναι το μέτρο όλων των πραγμάτων και όσα πράγματα υπάρχουν και όσα πράγματα δεν υπάρχουν. Ο Πλάτων τους παλιούς σοφιστές, τον Πρωταγόρα, τον Γοργία, τον Καλυκλή, τον Ιππία, τους σεβόταν ιδιαίτερα και μάλιστα υπάρχουν αρκετοί πλατωνικοί διάλογοι αφιερωμένοι προς τη μνήμη τους, όπως είναι ο Πρωταγόρας και ο Γοργίας. Ο Αριστοτέλης τους κατηγορούσε για άλλο λόγο, θεωρούσε πως η γνώση τους ήταν επιφανειακή, δεν ήταν ουσιαστική και δεν τους ένοιαζε τόσο να μετασχηματίσουν τη γνώμη σε γνώση, όσο το να παρουσιάσουν την φαινόμενη γνώση ως αληθή γνώση. Τους θεωρούσαν δηλαδή ότι προσπαθούσαν να ξεγελάσουν τον κόσμο, να παρουσιάσουν τις ψευδές ως αληθές. Ωστόσο, η συνεισφορά τους είναι σημαντική και ίσως αυτή η αρνητική εικόνα που έχει σχηματιστεί και οφείλεται αποκλειστικά στον Πλάτωνα και στον Αριστοτέλη είναι λίγο άδικη. Έτσι. Ο Πλάτων είναι γνωστός για τον πλατωνικό έδρο, για τον πλατωνικό έρο που πραγματεύεται στον Φέδρο και στο Συμπόσιο. Εδώ βλέπετε μία μορφή, μία έκφανση του πλατωνικού έρωτα, τον παιδαγωγικό έρωτα. Είναι ένας εντός εισαγωγικών έρωτας που αναπτύσσεται ανάμεσα στον μαθητή και στον δάσκαλο. Όπως λέει ο Πλάτωνας, αυτός ο έρωτας εκδηλώνεται σε 4 βαθμίδες. Αρχικά ο μαθητής έλκεται από την ομορφιά και το φυσικό κάλος του δασκάλου καθώς και των συμμαθητών του. Γρήγορα όμως, μέσω της αλληλεπίδρασης με τους συμμαθητές του και τον δάσκαλο, αντιλαμβάνεται πως τελικά εκείνο που έχει ουσία δεν είναι τα σωματικά κάλλη, αλλά τα ψυχικά κάλλη. Ο στόχος είναι να φτάσουμε στην σοφία και στην προσπάθεια αυτή το να επιλέξει τον κατάλληλο δάσκαλο είναι κεφαλαιόδου σημασίας διαδικασία. Αμφότεροι ο μαθητής και ο δάσκαλος ωφελούνται από αυτή την αλληλεπίδραση. Ο μεν μαθητής διότι προσπαθεί να φτάσει στο δάσκαλό του, ο δε δάσκαλος διότι μέσω του μαθητή του αναβιώνει την νιώτη που έχει χάσει για πάντα. Είναι λοιπόν οι απόψεις του Πλάτωνα σχετικά με την αλληλεπίδραση δάσκαλο και μαθητή. Ο Πλάτων θεωρούσε πως θα έπρεπε ο άνθρωπος να εκπαιδεύεται μέχρι τα 50. Εντάξει, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο Αριστοτέλης, όπως θα δούμε, αναφέρεται σε εκπαίδευση μέχρι τα 21 έτη, ο Πλάτων όμως λέει μέχρι τα 50. Προφανώς στην ηλικία των 3 έως 6 ετών δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Τα παιδιά απλά παίζουν σε ναούς υπό δημόσια επίβλεψη.
Σημαντικό είναι το χρονικό διάστημα από την ηλικία των 6 έως την ηλικία των 20 ετών, όπου εξασκείται το σώμα και το πνεύμα. Ακολουθούν οι ανώτερες σπουδές 20 έως 30, όπου εδώ εντάσσονται τα μαθηματικά. Ο Πλάτωνας στην Πολιτεία διατείνεται ότι πρέπει τα μαθηματικά από όσους θέλουν να γίνουν κυβερνήτες να διδαχθούν τουλάχιστον επί δεκαετίας. Μετά τα μαθηματικά ακολουθεί η διαλεκτική, που επιτρέπει την αλληλεπίδραση με τα κοινά, και πλέον, εφόσον έχουμε όλες αυτές τις σπουδές ολοκληρώσει, μπορούμε 35 έως 50 να ασχοληθούμε πλέον με τα κοινά. Ο Πλάτων, όπως και οι σοφιστές, θεωρούσαν πως ο σκοπός της παιδείας είναι η ανασχόληση με τα κοινά κυρίως. Έτσι. Ο Αριστοτέλης είχε όχι διαφορετικές απόψεις, είχε τις δικές του απόψεις, τις πραγματεύεται στο βιβλίο Ζήτα της πολιτικής του, διατυπώνει 3 ερωτήματα. Αν θα πρέπει να δημιουργηθεί ένα παιδαγωγικό σύστημα για τους νέους. Τον ενδιαφέρει επίσης το αν ο χαρακτήρας της εκπαίδευσης θα πρέπει να είναι ιδιωτικός ή δημόσιος, και επίσης διαρωτάται σχετικά με τη μορφή του προγράμματος σπουδών. Τι μαθήματα θα πρέπει να διδάσκονται. Επίσης αναρωτιέται για το πού θα πρέπει να στοχεύει η εκπαίδευση και στο πού θα πρέπει να δίνεται η έμφαση. Θα πρέπει να στοχεύουμε στην αρετή ή στον άριστο βίο. Η έμφαση θα πρέπει να δίνεται στην ανάπτυξη των ηθικών ή των διανοητικών αρετών. Δείτε τις απόψεις του Αριστοτέλη όσον αφορά το πρόγραμμα σπουδών. Οι θεωρητικές επιστήμες, η γεωμετρία, τα μαθηματικά, η αστρονομία, δεν θεωρούνται ιδιαίτερα χρήσιμες. Είναι μεν ευπρόσδεκτες, αλλά θεωρούνται περιττές γνώσεις. Είναι μεν ευπρόσδεκτες, αλλά δεν είναι σημαντικές και ουσιαστικές για την καλλιέργεια εκείνων των αρετών που θεωρεί αυτό σημαντικές. Άλλες είναι οι επιστήμες που οδηγούν στις αρετές. Είναι η ανάγνωση, η γραφή, η φυσική αγωγή μαζί με δίαιτα, η ζωγραφική, η μουσική, ενώ σε ανώτερο στάδιο είναι η ρητορική, η ποίηση, η πολιτική, η φιλοσοφία, η λογική. Άρα λοιπόν ο Αριστοτέλης γενικά, αν και θεωρεί ευπρόσδεκτη τη διδασκαλία των θετικών επιστημών, όπως θα λέγαμε σήμερα, ωστόσο κατά αυτόν οι σημαντικές επιστήμες είναι και άλλες. Έτσι. Δεν ξέρω πώς μας ευχαριστεί αυτό ως μαθηματικούς, αλλά αυτές είναι οι απόψεις του. Λοιπόν, θεωρεί πως η παιδεία πρέπει να προσφέρεται από το δημόσιο, δημόσια παιδεία, έτσι ώστε να είναι ευθύνη της πολιτείας να μορφώσει τους πολίτες της. Επίσης θεωρεί ότι θα πρέπει όλοι οι πολίτες να εκπαιδεύονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, έτσι ώστε να καλλιεργείται το αίσθημα δικαίου, ότι όλοι έχουν τα ίδια δικαιώματα απέναντι στην εκπαίδευση. Αναφέρεται σε αρκετά ζητήματα στην εκπαίδευση, κυρίως στα ηθικά υπομάχια, και θεωρεί ότι τελικά όντως μέσω της δημόσιας παιδείας θα κατακτηθούν οι αρετές εκείνες οι οποίες θα συμβάλλουν στην σωματική, στην ηθική και στην πνευματική του διάπλαση. Βέβαια, ωστόσο, στη συνέχεια θα χαλάει κάπως. Μπορεί να θεωρεί ότι η παιδεία θα πρέπει να προσφέρεται ισότιμα σε όλους, αλλά ωστόσο δεν είναι για όλους. Θεωρεί ότι η παιδεία θα πρέπει να προσφέρεται μόνο στους ελεύθερους πολίτες, διότι μόνο αυτοί έχουν αρκετό ελεύθερο χρόνο τη σχόλη που λέμε να ασχοληθούν με την εκπαίδευση. Αντίθετα, οι γεωργοί, τους οποίους υποτιμητικά χαρακτήριζε ως χειρονάκτες, θα πρέπει να αποκλείονται από την παιδεία, διότι δεν έχουν καθόλου χρόνο και θα πρέπει, αν και μπορούμε να τους αναθέσουμε κάποια καθήκοντα, να μην έχουν πολλές ευθύνες στα καθήκοντα αυτά, να είναι κάπως δευτερεύουσας σημασίας. Δεν συμφωνώ φυσικά σε τίποτα με αυτά, έτσι. Έχει δεχτεί πάρα πολύ μεγάλη αρνητική κριτική ο Αριστοτέλης για αυτές τις απόψεις στα πολιτικά. Η διοίκηση της πόλης προφανώς θα πρέπει να γίνεται κατά αυτόν από τους εκπαιδευμένους και ενάρετους, ενώ επίσης οι γυναίκες, δείτε τι γράφει, δεν μπορούν να κυβερνήσουν διότι κυριαρχούνται από το συναίσθημα έναντι της λογικής. Πού να τα λέγει σήμερα αυτά. Αυτό το τελευταίο πήρε η Εκκλησία του Παναπιστήμιου. Γι' αυτό τους άρεσε στον Παναπιστήμιο και τους άλλους και έκανα το σύστημα. Ναι, είναι μορφημένες απόψεις, αλλά ίσως πρέπει να τον κρίνουμε με βάση τις αντίληψεις. Λοιπόν, εδώ περιγράφει επίσης κάποια πράγματα σχετικά με το πώς θα πρέπει να διδάσκονται οι νέοι. Είναι παρόμοιες οι απόψεις του με τον Πλάτωνα, θεωρώντας ότι τα διάφορα στάδια θα πρέπει να αντιστοιχούν στην κατηγοριοποίηση της ψυχής. Ο Πλάτων έλεγε ότι η ψυχή χωρίζεται στο λογιστικό, στο θυμικό και στο επιθυμητό. Ο Αριστοτέλης έλεγε 2 αντί για 3 μέρη στο διανοητικό λογικό και στο ηθικό λογικό και θεωρεί ότι θα πρέπει ουσιαστικά η εκπαίδευση να αντιστοιχεί
προσοχή στο δεύτερο μέρος, στο ηθικολογικό. Δεν θεωρεί ότι πρέπει να σπουδάζουν μέχρι τα 50. Έτσι, ο Πλάτων είχε ένα είδος διαβίου μάθησης. Μέχρι τα 50 είναι διαβίου μάθησης. Έτσι, έλεγε ότι μέχρι τα 21 φτάνει. Χώριζε την περίοδο αυτή σε 3 χρονικές περιόδους. Στην πρώτη περίοδο τα παιδιά προφανώς λόγω του νεαρού της ηλικίας μένουν στην οικογένεια. Αν και από τα 5 μέχρι τα 7 μπορεί να ξεκινήσει κάποια προετοιμασία. Σημαντικό είναι το διάστημα από τα 7 ως τα 14 όπου καλλιεργείται το συναίσθημα, ενώ τέλος από τα 14 έως τα 21 καλλιεργούνται οι σωματικές και οι πνευματικές δυνάμεις. Επίσης είναι ιδιαίτερα σημαντικό ότι δεν αναφέρεται πουθενά για άτομα με ειδικές ανάγκες. Δεν τον ενδιαφέρει προφανώς. Αυτό και είναι σπίτι. Αυτό και αν είναι, ναι, ακριβώς. Αυτά είχα να σας πω, δεν θα σας κουράσω άλλο. Οπότε πιστεύω να σας άρεσε η διάταξη. Αν έχετε κάποια Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μάργαρη για τόσο ενδιαφέροντα πράγματα που μας ανέφτυξε. Έχετε κάποια απορία? Αν υπάρχουν ερωτήσεις, στη διάθεσή σας. Παρακαλώ. Ο κύριος Αμπράδης. Ναι. Αν έχεις φανάσει να μας πεις κάτι για την διαφορετική αποδεικτική διαδικασία. Για τη διαφορετική αποδεικτική διαδικασία του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Ο Πλάτωνας γενικά, από ό,τι γνωρίζω, δεν αναφερόταν γενικά σε αποδείξεις. Η απόδειξη αφορά αποκλειστικά τον Αριστοτέλη στα αναλυτικά ύστερα, όπου θεωρεί. Είχαν μεγάλες διαφοροποιήσεις, από όσο ξέρω μέσα και σαν ακροατήριο, ότι είχαν ακόμη και διαφορετική αποδεικτική διαδικασία. Αν ξέρετε κάτι πάνω σε αυτό. Όχι, εσείς είμαστε. Για τον Πλάτωνα δεν έχω διαβάσει κάτι σχετικό, γιατί τον Αριστοτέλη ξέρω ότι ήταν ουσιαστικά ο αποδεικτικός λογισμός που αναφέρει στα αναλυτικά ύστερα. Όχι, ας επισημάνουμε λιγάκι ότι είχαν διαφορετική αποδεικτική διαδικασία η φιλοσοφία, οι Πλατωνιστές και οι φίλοι του Αριστοτέλη. Διαφοροποιούνται σε πολλά άλλα. Γενικά διαφοροποιούνται και στα πάντα. Κάτι άλλο, κάποια απορία? Απλώς ο Αριστοτέλης επιβίωσε μέχρι την αναγέννηση. Ναι. Ήταν επίσημο, ας πούμε, φιλόσοφος του κράτους. Μάλιστα, από ό,τι γνωρίζω, ακόμα και αν διαφορούσαν μαζί του, επειδή ακριβώς τα έχει πει ο Αριστοτέλης, δεν τολμούσαν να πούν τίποτα. Αυτό που είπα για το Τίμαιο, ναι. Θα έλεγε κανένας ότι είναι το κυριότερο, είναι οι απόψεις του Πλάτωνα για την δημιουργία του κόσμου και θα έπρεπε και. Αυτό μετά την αμέσως από την πόλη δεν τα γράφει και τώρα. Ναι, και είχαν τότε κάτι που άρεσε ότι οι Βυζαντινοί είχαν προσφέρει πάρα πολλά στην αρχαία ελληνική γραμματεία, διότι ουσιαστικά αναπαρήγονταν όλη τη γνώση και μετά πήγε. Υπήρχαν, πώς το λέμε, δάσκαλοι πλατωνικών ιδεών. Ο Ισαρίων και οι άλλοι, ο Χρυσοβοράς ήταν καθηγητής αρχαίων ελληνικών στην Φλωρεντία. Δεν ξέρω μικρές υποθέσεις. Εννοείται πως όχι. Και μέχρι τότε κυριαρχούσε ο Αριστοτέλης. Δηλαδή οι πατέρες της Εκκλησίας, όχι της Δυτικής Εκκλησίας. Ήταν αριστοτελική μέχρι εντός Θεού. Ναι, νομίζω αργεντική κριτική είχε γευθεί από τον Ιωάννη το Φιλόπουλο, είχε γευθεί πάρα πολύ αργεντική κριτική. Ναι, αυτός δεν ήταν όμως. Ναι. Κάτι άλλο? Σας χαίρομαι για όλη αυτή την παρουσίαση. Ναι. Θα ήθελα λίγο, αν μπορείτε να πείτε, ποια είναι η σχέση όλης αυτής της αριστοτελικής λογικής της γλώσσας με την προσπάθειά του με την αντιστοίχηση σε μαθηματικές έννοιες. Δηλαδή, μη δεις, ουδείς, από ό,τι γνωρίζω, μη δεις, μη ουδείς, εν, μηδέν. Ναι, είναι ουσιαστικά οι 4 κατηγορικές. Πώς η γλώσσα συμβάδισε, ας πούμε, με τις λέξεις. Ουσιαστικά ήταν η πρώτη, το περιερμηνιάς θεωρείται ως η πρώτη προσπάθεια να συστηματικοποιηθεί η σωστή χρήση της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Ήταν σαν το πρώτο είδος ελληνικής γραμματικής. Αυτές οι 4 κατηγορικές προτάσεις χρησιμοποιήθηκαν για τη δημιουργία όλων των κατηγορικών προτάσεων που από εκεί και πέρα καθιερώθηκαν και αυτή η κατηγοριοποίηση έμεινε μέχρι το 1800 που ήρθε ο Ντεμόργκαν και τις διπλασίες. Έβαλε μέσα και τις αρνήσεις πρώτης επανοντabilitώνης. Αυτό γνωρίζω γενικά. Κάτι άλλο που μια απορία να διατυπώσω. Ναι. Αυτή η μεγάλη. Αριστοτέλης και λοιπά, με δημοκρατία. Ναι. Πώς εξηγείται αυτή η αντίφαση, ότι οι δούλοι από εκεί, οι άλλοι από εδώ. Δηλαδή, είναι τόσο μεγάλες οικογένειες, Ναι. που θεωρώ ότι αυτοί τουλάχιστον έπρεπε να το είχαν καταλάβει τότε αυτό. Γιατί είναι άλλα πράγματα χρόνια τώρα, αλλά εκείνο.
Γενικά πάντως γνωρίζω ότι οι Ιδούοι δεν είχαν την αρνητική έννοια που είχαν για παράδειγμα στην Αμερική. Οι Ιδούοι ήταν μορφωμένοι άνθρωποι, τους μεγάλωναν τα παιδιά τους, είχαν μέσα στα σπίτια τους. Δεν ξέρω αν ήταν, ας πούμε, δεν είχαν από ό,τι γνωρίζω πολιτικά δικαιώματα, αλλά δεν τους είχαν το γλώσσα του πάντως όπως την αργότερα στην Αμερική με τους άλλους. Νομίζω ότι τους έπρεπε, ναι. Ζούσαν μαζί, ήταν δηλαδή τους είχαν σε μεγάλη υπόλοιψη από ό,τι ξέρω. Ήταν ανελεύθεροι. Αλλά έχει πολύ και Ήταν, ναι, δεν είχαν όμως πολιτικά δικαιώματα. Είχαν τα δικαιώματα. Ναι, δεν είχαν τα ίδια δικαιώματα. Μπορεί να ήταν η μάνα σου το κοροπή και η μάνα σου να είχε γεννηθεί κοντά στο Εφησίο, δεν ήσουν Αθηναίος πολίτης. Ναι. Γιατί δεν ήταν και οι δύο γονείς από την ίδια περιοχή. ήθελε να μορφωθεί ένας δούλος, θα μπορούσε. Έχουμε και τον Έσωπο σαν παράδειγμα. Ο Έσωπος ήταν δούλος μορφωμένος. Τους έδωσαν νομίζω μέτρικους αυτούς που έρχονταν. Όχι σοφιστές και Στο τέλος πλήρωναν και όλα για να Αυτοί βάλαν τα δίδακτρα, δώσαν αξία στη διδασκαλία. Αυτό που είπα για τους σοφιστές, τους είχαν στα σπίτια τους, αλλά αξιώσανε ότι έπρεπε να πληρώνονται. Και από εκεί ξεκινάει να είναι αμοιβόμενη η διδασκαλία. Και αυτό που είπατε, ότι όλοι οι σοφιστές δεν ήταν Αθήνα, ήρθαν στην Αθήνα από άλλες Ναι, περιοχές. σας το είπα πώς είχαν. Ναι, η πία σου ιδίως. Βέβαια. Ας περάσουμε στον επόμενο ομιλητή, αν δεν υπάρχει ερώτηση.